Αρχίσαμε να ανεβαίνουμε το βουνό με σκοπό να επισκεφτούμε τη Λάπηθο. Ευρίσκεται στην πλαγιά του βουνού, ευχάριστα καλυμμένη με περιβόλια από πορτοκαλιές, λεμονιές, σικές, αμυγδαλιές και λεύκες. Αναφέρεται στο Missionary Herald του 1835. Και αμέσως μετά, 1000 πόδια από το επίπεδο της θάλασσας, πηγάζει πολύ νερό, που μεταφέρεται με υδραγωγία και γυρνά αρκετούς μήλους. Το νερό. Θείο δώρο, που από τα βάθη της ιστορίας αναφέρεται σαν βασικός άξονας για την ομορφιά και τη δύναμη της Λαπήθου. Έχει πηγήν μεγάλην αυτοφυή υδάτων πολλών, δια των οποίων ποτίζονται βαμπάκια, και των παλιών καιρών και τα καλάμια της Ζαχάρεως, προσθέτει ο Αρχιμανδρίτης Κυπριανός. Η πηγή αυτή βρίσκεται εδώ, το Κεφαλόβρυσο. Στις αρχές του προηγούμενου αιώνα ήταν ακόμα στη φυσική της μορφή. Ελαφρά ψηλότερη από την τωρινή κατασκευή, το κρυστάλλινο νερό κυλούσε στην πλαγιά και σε μικρή απόσταση έφτανε στο υδραγωγείο για να ακολουθήσει τη ζωοφόρο πορεία του. Η τεχνητή σπηλιά με τη σιδηρόφραχτη είσοδο που υπάρχει μέχρι σήμερα χτίστηκε το 1909 από τον γνωστό λαπηθιώτη μάστορα Κώστα Κύρη και τον γιο του Χριστοφή. Ανάλογη διαμόρφωση είχε και ο περιβάλλοντας χώρος κατά καιρούς. Λίγα μέτρα από την εκβολή της πηγής άρχιζε μια σειρά 21 νερόμυλων που ακολουθούσε την πορεία του νερού, διασχίζοντας την ενορία της Αγίας Παρασκευής και κατέληγε στην ενορία του Τιμίου Προδρόμου. Τον 20ο αιώνα ήταν γνωστοί 19 από αυτούς. Η κατασκευή και συνεχής λειτουργία των νερόμυλων ανάγεται στην εποχή της Ενετοκρατίας και φανερώνει έντονη οικονομική δραστηριότητα σε πολλούς τομείς, όχι μόνο παραγωγής πρώτων υλών, αλλά και επεξεργασίας και εμπορίας τους, που έκανε τη Λάπηθο ένα μεγάλο πολυδραστικό κέντρο. Η παλαιότερη καταγεγραμμένη αναφορά, που επιβεβαιώνει την ύπαρξή τους, πάει πίσω στα 1479. Μέχρι το 1950, η βιομηχανία των νερόμυλων κυριαρχούσε για να αρχίσει η κάμψη τη δεκαετία του 1960, με την εισαγωγή των ηλεκτρικών μήλων. Πρώτος σε απόσταση μέτρων από την πηγή, ο μήλος του Κεφαλοβρύσου, ιδιοκτησία της οικογένειας Καζέλη. Οι μεγάλοι νερόμυλοι έπιαναν δουλειά από τα τέλη του Μάη και συνέχισαν μέχρι τον Νιόβρη. Εργάζονταν μέρα και νύχτα για να εξυπηρετήσουν την πολυπληθή πελατεία τους από τα κοντινά και πιο μακρινά χωριά, ενώ είχαν χώρους που φιλοξενούσαν τα βράδια ανθρώπους και ζώα που έφταναν από μακριά. Ο λάκκος του νερού αναφέρεται και σαν ταπούρα του νερού,
προσδιορίζε το μέγεθος και την ισχύ του νερόμυλου. Η ροή ελεγχόταν στο κάτω μέρος του λάκκου, το κατοστέιν ή κατοστέγιν. Το νερό έπεφτε με ορμή πάνω στην ξύλινη φτερωτή που γύριζε τον άξονα και μετέδιδε την κίνηση στις μυλόπετρες. Στη συνέχεια συναντούμε το μιλάρι του Θωμά, με τελευταίο ιδιοκτήτη τον Θωμά Πετρή. Και αμέσως επόμενο μήλο, τον Μίσκαλο ή Μάσκουλα, όπως κατά καιρούς αναφερόταν, που άνοικε στο Χατζη Νικολίν του Μάντι. Τέταρτος στη σειρά, ο Τσουνούρκος Μήλος, του Ανδρέα Σακίδη, ο οποίος από τους παλαιότερους είχε καταστραφεί την δεκαετία του 1930 και ξαναχτίστηκε στην ίδια θέση. Ο Μήλος του Παπά ονομάστηκε έτσι από έναν ιερέα που έκανε και το Μιλωνά, ενώ κοντά ήταν και ο Μήλος της Καμάρας, γνωστός σαν Μήλος του Κουζούμπαναη, που άνοικε στην οικογένεια του Χρήστου Φιλίππου. Μεταξύ του Μήλου της Καμάρας και του Μήλου του Πασαρτή αναφέρεται η ύπαρξη δύο ακόμα μήλων τον 19ο αιώνα, ενώ μέχρι την πλατεία της Αγίας Παρασκευής 5 ερειπωμένοι νερόμυλοι που σταμάτησαν να λειτουργούν μεταξύ του 1945 και 1955. Ο Μήλος του Πασαρτή, ο Μήλος του Ξερόλακου, το Μιλαρούιν του Τερζή, το Μιλαρούιν του Στυλί του Αντρία και τον Γερόμυλο. Σε αυτό τον νερόμυλο, το 1821, έγινε η συνάντηση των μπρουχόντων της Λαπίθου με τον Κανάρη, ο οποίος φιλοξενήθηκε και στο σπίτι του ιδιοκτήτη του, Γεώργιου Πασπάλα. Ο Μήλος της Ασημένης στη συνέχεια, ο Μήλος του Γιόρκου του Μούρετου, που τα πρώτα χρόνια της δεκαετίας του 1970 επιχωματώθηκε για να γίνει προέκταση της πλατείας της Αγίας Παρασκευής. Ο Μήλος του Κακουλή, 13ος στη σειρά, ήταν παλιά ιδιοκτησία της Ιεράς Μονής του Αγίου Παντελεήμωνα στη Μύρτου και κοντά ο Μήλος του Στρατουρά. Απαχωνισθέντα το 1821 πρόκριτου της Λαπίθου και στη συνέχεια το Μιλαρούδιν του Καλημέρα. Ένας από τους μεγαλύτερους μήλους της Λαπίθου ήταν ο τελευταίος της ενορίας της Αγίας Παρασκευής. Ο Μήλος του Χατσουηλία, προύχοντα της Λαπίθου, που απαχωνίστηκε το 1821 και προγόνο του μεγάλου ποιητή Ναπολέοντα Λαπαθιώτη. Λειτουργήσε μέχρι το 1968. Μπαίνοντας στην ενορία του Τιμίου Προδρόμου, ο Μήλος της Καυκάλας, χτισμένος πάνω σε μια μεγάλη πέτρα,
είχε μετατραπεί το 1960 σε κατοικία από τον τελευταίο ιδιοκτήτη του. Ο Μήλος του Καπλάνη, που υπήρξε και δήμαρχος Λαπίθου, ήταν από τους μεγαλύτερους μήλους της Λαπίθου, παλαιότερα γνωστός και σαν Μήλος του Εγγλέζου. Ο Μήλος του Καφετσί χτίστηκε το 1787. Μισογκρεμισμένο σήμερα, δεν κρύβει τα σημαντικά στοιχεία λαϊκής αρχιτεκτονικής που κάνουν την προστασία και συντήρησή του όπως και άλλων νερόμυλων επιτακτική. Τόσο σαν παλιά έως πολύ παλιά χτίσματα κοινωνιολογικού και ιστορικού ενδιαφέροντος, όσο και σαν χώρους ανάδειξης πολιτιστικής κληρονομιάς. Μετά τον τελευταίο μήλο, το νερό του Κεφαλόβρυσσου διακλαδωνόταν από το μεγάλο ζύγι αμέσως δίπλα για να φτάσει στα περβόλια της Κομόπολης, στον καταπράσινο κάμπο μέχρι τη θάλασσα.